Με σταματάνε τα παιδιά στο δρόμο και με ρωτάνε αν στην έκθεση είσαι όντως ελεύθερος να γράψεις την άποψή σου ή αν πρέπει να χαϊδέψεις λίγο τα αυτιά των εξεταστών. Κοιτάξτε, αν βρεθεί μαθητής που να μου τεκμηριώσει με επιχειρήματα ότι ο Χίτλερ είναι ό,τι καλύτερο συνέβη ποτέ στην ανθρωπότητα, σεβόμενος τους κανόνες του έγκυρου συλλογισμού, χωρίς κολλήματα στη διατύπωση, χωρίς να με πνίξει στα περιτά και παραθέτοντας αποσπάσματα από Χάιντεγκερ, Νίτσε, Χέγγελ και ομιλίες του Κασιδιάρη, εγώ δεν βλέπω γιατί πρέπει να πάρει χαμηλό βαθμό επειδή διαφωνώ με το περιεχόμενο. Το παράδειγμα είναι ακραίο, αλλά εμείς διδάσκουμε έκφραση-έκθεση. Η ιερά εξέταση δεν με διόρισε κανένας. Ωστόσο, ο εξεταστής τον Ιούνιο μάλλον θα έχει χάσει κανένα θείο στον Ταχάου, μάλλον θα έχει χάσει κανέναν παππού στο Auschwitz, τίποτα συγγενείς που πολέμησαν στο αλβανικό μέτωπο. Ας είμαστε ειλικρινείς προς τον εαυτό μας και την εαυτή μας, ή μάλλον τους εαυτούς μας και τις εαυτές μας. Whatever. Ας είμαστε ειλικρινείς. Όταν σου ζητάνε την άποψή σου για τη δημοκρατία, ναι, πρέπει να γράψεις ότι είσαι υπέρ της δημοκρατίας. Όταν σου ζητάνε την άποψή σου για τη θανατική ποινή, ναι, πρέπει να γράψεις ότι είσαι κατά της θανατικής ποινής. Το ίδιο και στην ατομική ευθύνη. Ξέρουμε τι θέλουν να ακούσουν. Ότι αν τα κρούσματα κορονοϊού πάνε στο Θεό, θα φταίς εσύ. Είμαι σίγουρος ότι αν ρωτήσω ποιο είναι το αντίθετο της ατομικής ευθύνης, θα μου πείτε ατομική ανευθυνότητα. Σωστά. Κανένας δεν θα μου πει ότι το αντίθετο της ατομικής ευθύνης είναι η κρατική ευθύνη. Σας έχουν πείσει ότι εσείς φταίτε ό,τι και να γίνει, Θα μου πεις, δεν μπορείς να διαλέξεις μία μέση οδό. Ναι, μπορείς να γράψεις και τη μία εκδοχή και την άλλη. Όμως, ένας κανόνας της έκθεσης λέει ότι όταν γράφεις και τις δύο εκδοχές, συνήθως συμφωνείς με τη δεύτερη. Ένα απλό παράδειγμα, οι πρόσφυγες είναι πάνω απ' όλα άνθρωποι. Αλλά και εμείς έχουμε περιορισμένες δυνατότητες υποδοχής. Αλλά οι πρόσφυγες είναι πάνω απ' όλα άνθρωποι. Πώς μπορούμε να γράψουμε αυτή την έκθεση? Πρώτον, μην τρομάζετε όταν βλέπετε μεγάλη εκφώνηση. Ένας τίτλος ντούκι μπορεί να βοηθήσει εκεί που πονάμε όλοι. Στη δομή. Ας πάρουμε έναν τίτλο που παίζει πάρα πολύ στα φετινά κριτήρια αξιολόγησης. Σε ομιλία σχετικά με την αναγκαιότητα ύπαρξης ατομικής και κοινωνικής ευθύνης, όχι μόνο σήμερα που βιώνουμε μια πρωτόγνωρη κρίση, σε παρένθεση πανδημία, αλλά και γενικότερα σε κάθε περίσταση, να προτείνετε τρόπους με τους οποίους μπορεί ο καθένας ως άτομο και ως πολίτης να αποκτήσει, να εκφράσει και να αναδείξει αυτή την υπεύθυνη συμπεριφορά. Ο μεγάλος τίτλος μόλις σου έλυσε τα χέρια. Παράγραφος 1. Αναγκαιότητα ύπαρξης ατομικής ευθύνης σήμερα. Παράγραφος 2. Αναγκαιότητα ύπαρξης ατομικής ευθύνης γενικότερα. Παράγραφος 3. Τρόποι απόκτησης. Παράγραφος 4. Τρόποι έκφρασης και ανάδειξης. Παράγραφος 1. Ατομική ευθύνη σήμερα. Πρώτον, γιατί το κράτος δεν μπορεί να σε βοηθήσει εξαιτίας της υψηλής μεταδοτικότητας. Κοινώς, αν αρρωστήσουμε όλοι, πού θα βρούμε τόσα κρεβάτια? Δεύτερον, γιατί η επιστήμη δεν μπορεί να σε βοηθήσει αφού δεν υπάρχει ακόμα φάρμακο ή εμβόλιο. Τρίτον, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές ευπαθείς ομάδες και πρέπει να τους προστατεύσουμε όλους έναν έναν. Γιατί η ανθρώπινη ζωή δεν κοστολογείται. Είναι ανεκτήμητη. Για όλα τα άλλα υπάρχει η Mastercard. Άκυρο. Αυτό, φίλε μου, πάει κυρίως για σένα. Καλό το συμφέρον των πολλών, αλλά τα μεγέθη πρέπει να είναι συγκρίσιμα. Άλλο να θυσιαστούν λίγοι για τις ζωές των πολλών και άλλο να θυσιαστούν λίγοι για το lifestyle των πολλών. Και γενικά η παιδεία μας δεν μας επιτρέπει να θυσιάζουμε ζωές για να μην παγώσει η αγορά. Αν ήταν έτσι, τότε ας περνάνε όλα τα λεωφορεία με κόκκινο. Σε κάθε δρομολόγιο θα σκοτώνουν 100 πεζούς, αλλά οι 200 επιβάτες θα φτάνουν στη δουλειά τους πιο γρήγορα. Είναι το συμφέρον των πολλών. Παράγραφος 2. Η ατομική ευθύνη δεν γεννήθηκε με τον COVID-19. Άλλο που φέτος ξαφνικά ξέθαψαν όλοι το Μακρυγιάννη. Πού αλλού χρειάζεται ατομική ευθύνη? Πολιτική, σεβασμός στις μειονότητες, οδηγική συμπεριφορά, περιβάλλον, όχι σκουπίδια, όχι πλαστικά, όχι σε θάλασσες και ακτές. Ατομική ευθύνη δεν είναι μόνο να φοράς μάσκα στο λεωφορείο. Ατομική ευθύνη είναι οι εκλογές. Πέρυσι στις εκλογές εμείς μάλλον είχαμε πάει για μπάνιο, Ατομική ευθύνη είναι να μην κλέβεις το δημόσιο και χτίζεις αυθαίρετα στη Χαλκιδική. Μπαμπά. Γιατί μετά ο λογαριασμός έρχεται σε μένα και στη γενιά τη δικιά μου. Ατομική ευθύνη επίσης είναι να έχεις την ευθύνη του λόγου σου. Όταν φωνάζεις μπάτσι γουρούνια δολοφόνη, δεν θα την πληρώσει ο Κορκονέας, ούτε ο Σόβιν. Θα έρθει μια ομάδα αριστεριστών και θα αδειάσει ένα Καλάζνικοφ πάνω στον παλιό συμμαθητή σου τον Κώστα, που πέρασε αστιφυλάκων με πανελλαδικές γιατί είχε υψηλή αποκατάσταση, λέει, και που πάτε μαζί κάθε Σάββατο για 5x5. Όταν βγαίνεις και ποστάρεις Πακιστανός βίασε 12χρονη, κανένας δεν θα πάει να πλακώσει στο ξύλο το συγκεκριμένο Πακιστάνο. Θα την πληρώσει κανένας ταλέπορος που δουλεύει γκαρσόνι στον Αργής πάνω από τη Βόλου. Μετά το φόνο του Παύλου Φίσα, άρχισες να φωνάζεις αντιφασιστικά. Δεν την πλήρωσε ο Ρουπακιάς. Την πλήρωσε κάποιος Γιώργος Φουντούλης και κάποιος Μάνος Καπελώνης. Πώς ρε, αφού ήταν χρυσαυγίτες κι αυτοί. Όπως ο Ρουπακιάς. Και εγώ είμαι παοκτσής. Πρέπει να φάω ισόβια για το φόνο του Τόσκο. Κάθε φορά που βγαίνεις να φωνάξεις, σκέψου πόσα κεφάλια μπορεί να ανοίξουν. Και ποια κεφάλια μπορεί να ανοίξουν. Το Νοέμβριο του 19, ένας 20χρονος Σπυριάρης τον έπαιξε με μια κοπελιά μέσα στην πανεπιστημιακή βιβλιοθήκη. Ήτανε μαλακία του, κυριολεκτικά. Το αν ήταν έγκλημα της καταπιεστικής πατριαρχίας που θέλει να κρατάει τη γυναίκα υποχείριο των σεξουαλικών της ορέξεων, δεν το ξέρεις. Το υποθέτεις. Το 2018 ο Τσουκαλάς αποκάλεσε τον Αντετοκούμπο πίθηκο, εννοώντας ότι είναι Καραγκιόζης. Εκείνος Αντετοκούμπο πίθηκος είναι. Τι είναι αυτά που κάνει ο Καραγκιόζης, ρε?
Δεν τρέπεται λιγάκι. Ξεφτυλίζει και τον αδελφό του. Ο Τσουκαλάς ήταν και παραμένει προσβλητικός και χυδαίος. Συμφωνώ. Το αν ήταν ρατσιστική επίθεση δεν το ξέρεις. Το υποθέτεις. Ο Ζακ Κωστόπουλος έπεσε νεκρός από τα χέρια τραμπούκων. Πιθανότατα ομοφοβικών, ναι. Το ότι ήταν οργανωμένη στοχοποίηση όλης της LGBTQ κοινότητας δεν το ξέρεις. Το υποθέτεις. Όποιος σκοτώνει ΛΟΑΤΚΙ δεν το κάνει απαραίτητα επειδή είναι ΛΟΑΤΚΙ. Όποιος σκοτώνει μαύρο δεν το κάνει απαραίτητα επειδή είναι μαύρος. Ο Σόβιν αποδείχθηκε βίαιος και απάνθρωπος. Και καλά θα κάνει να μπει στη φυλακή. Πριν ποστάρεις όμως πράγματα που πυροδοτούν εμφύλιο πόλεμο, τον άκουσες να αποκαλεί τον Φλόιντ κολόμαυρο? Έχεις κάποια στοιχεία που να συνδέουν το παρελθόν του με ρατσιστικές οργανώσεις? Πώς ρε, αφού ήταν σε συγκέντρωση του Τραμπ? Όχι. Μέχρι και το Associated Press έκανε λάθος. Δεν ήταν ο Σόβιν αυτός στη συγκέντρωση του Τραμπ. Αλλά και πες ότι ο Τραμπούκος ήταν τραμπικός. Τι έχω πει ρε μα. Θέλεις να δούμε και μερικούς άλλους τραμπικούς? Όχι, δεν είμαι ρατσιστής. Όπως ρατσιστής δεν ήταν ούτε ο Μπέζος. Φύλαγε την αδερφή στο στόμα. Ποιος ρε παιδάκι μου φύλαγε την αδερφή? Ο φίλος, ο Καρεμπέ. Θα το σφάξει το γόνατο, Πες το εδώ είναι Ελλάδα. Τα σηκώνω εγώ αυτά! Ούτε ο Μητσικώστας, ούτε ο Βουτσάς, ούτε αυτός που έγραψε τη διαφήμιση της Σερενάτα με τις οράγες στο Τζιμπουτί. Ρατσιστής ήταν λίγο αυτός εδώ. Ατομική ευθύνη είναι να μην τρως σαβόδι και να μην καπνίζεις σαν να είσαι φουγάρι. Καλά, και εγώ θα πεθάνω, και εσείς που τρώτε μπρόκολα και κουνουπίδια, και εσείς θα πεθάνετε. Εγώ τουλάχιστον θα έχω ζήσει πρώτα πριν πεθάνω. Ναι, μέχρι να πεθάνεις όμως, γεμίζεις τα νοσοκομεία με εμφράγματα και με εγκεφαλικά που ο ίδιος προκάλεσες στον εαυτό σου. Και όλοι οι υπόλοιποι που χρειαζόμαστε ραντεβού πρέπει να περιμένουμε μέχρι το επόμενο πρωτάθλημα του ΠΑΟΚ. Ρε, δικό μου είναι το σώμα, ό,τι θέλω το κάνω. Ξέρεις ότι οι χρόνιοι υπότες είναι στη μαύρη λίστα όταν πρόκειται για μεταμόσχευση νεφρών, όπως και οι χρόνιοι καπνιστές είναι στη μαύρη λίστα όταν πρόκειται για μεταμοσχεύσεις καρδιάς. Αν το βρίσκεις λογικό αυτό, έχεις ήδη κάνει ένα βηματάκι πίσω σε ό,τι αφορά το αδιαπραγμάτευτο δικαίωμα στο σώμα. Αν θεωρείς σωστό ότι μία έγκυος πρέπει να προσέχει το σώμα της, ώστε τα παιδιά της να γεννηθούν υγιή, έχεις κάνει και ένα δεύτερο βηματάκι πίσω. Όχι, δεν είμαι πατριάρχης. Ούτε είναι πατριάρχης όποιος χρησιμοποιεί την έκφραση κάνει σαγκόμενα, ούτε είναι πατριάρχης όποιος βλέπει τσόντες, ούτε είναι πατριάρχης όποιος λέει ανέκδοτα με ξανθιές. Πατριάρχης ήταν πάλι αυτός εδώ. Οι έγκυοι γυναίκες προσέχουν για χάρη του παιδιού τους, χωρίς να χρειάζεται να τους το πει καμία πατριαρχία. Αν βρίσκεις φυσιολογική τη στρατιωτική θητεία, τότε έχεις κάνει και ένα τρίτο βηματάκι πίσω. Στους 9 μήνες της στρατιωτικής θητείας, το σώμα σου δεν σου ανήκει καθόλου. Και τώρα ετοιμάσου να κάνεις και ένα τέταρτο βηματάκι πίσω. Το 1978 στην Πενσιλβάνια, κάποιος Ρόμπερτ Μακφόλ πέθανε επειδή δεν μπορούσε να κάνει μεταμόσχευση μυελού των οστών. Ο μοναδικός συμβατός δότης ήταν ο ξάδερφός του. Εκείνος όμως αρνήθηκε να τον βοηθήσει. Παρόλο που δεν υπήρχε ούτε κίνδυνος, ούτε κανένα ενδεχόμενο πόνο για τον ίδιο. Αν θεωρείς ότι το κράτος έπρεπε να υποχρεώσει τον ξάδερφο να δώσει λίγο μυελό για να σωθεί ο Μακφόλ, τότε μόλις έκανες ένα τέταρτο βήμα πίσω σε ό,τι αφορά το αδιαπραγμάτευτο δικαίωμα στο σώμα. Θα μου πεις, εκεί ήταν ζήτημα ζωής και θανάτου. Ξέρεις πόσα περιστατικά ζωής και θανάτου συμβαίνουν κάθε μέρα? Θα έπρεπε το κράτος να σε υποχρεώνει να δωρήσεις αίμα ή μυελό των οστών όταν κάποιος ασθενής βρίσκεται σε κατάσταση ζωής ή θανάτου? Αν πεις ναι, σκέψου ότι ίσως κάνεις τον πολίτη μια ανθρώπινη αγελάδα που θα την αρμέγουν οι γιατροί όλη μέρα. Ειδικά αν έχει κάποια σπάνια ομάδα αίματος. Και γιατί να δωρήσει μόνο το αίμα ή τον μυελό των οστών? Και γιατί να μην υποχρεώσεις έναν πολύ ευφυή μαθηματικό να μοιραστεί κομμάτια του εγκεφάλου του με άλλους μαθηματικούς? Έτσι θα επιταχύνουμε την έρευνα και την πρόοδο. Λέω εγώ τώρα. Γιατί να μην υποχρεώσουμε αυτούς εδώ να μοιραστούν κομμάτια του κινητικού τους φλοιού με άλλους αθλητές? Έτσι κάθε Κυριακή στην τηλεόραση θα έχουμε υπερθέαμα. Όλα αυτά είναι λίγο τραβηγμένα. Αλλά μετά το pop δεν έχει stop. Αν δεν δείξεις ατομική ευθύνη και δεν δωρίζεις αίμα μόνος σου, κινδυνεύεις να έρθει το κράτος και να σε κάνει ανθρώπινη αγελάδα. Αν δεν δείξεις ατομική ευθύνη και δεν μείνεις σπίτι μόνος σου, κινδυνεύεις να έρθει το κράτος και να σε φυλακίσει κανονικά. Και μάλιστα με τη σύμφωνη γνώμη σου. Δείτε λίγο αυτή τη δημοσκόπηση που έγινε στην Αγγλία. 42% των ερωτηθέντων θεωρούν ότι η κυβέρνηση έχει δικαίωμα να παρακολουθεί τηλέφωνα για να δει αν οι πολίτες συμμορφώνονται με τους περιορισμούς. 50% υποστηρίζει παράταση των περιοριστικών μέτρων για 6 μήνες. 57% θεωρεί ότι η κυβέρνηση έχει το δικαίωμα να βγάλει το στρατό στους δρόμους. Να δούμε λίγο πώς σκέφτεται το κράτος. Αν ο μπαμπάς σου σε εγκαταλείψει, δεν θα σε αφήσω να σε φάνε οι λύκοι. Έχω δημοτικό βρεφοκομείο. Θα σου βρω μια ανάδοχη οικογένεια. Σου έχω δημόσια σχολεία. Σου έχω τζάμπα νοσοκομεία. Αυτά τα μπουρδέλα, ναι. Είναι όμως νοσοκομεία. Και είναι και τζάμπα. Σου παρέχω ασφάλεια. Ναι, το πιστεύεις ή όχι, στα σύνορα σε φυλάνε στρατιώτες. Το πιστεύεις ή όχι, στο δρόμο σε φυλάνε αστυνομικοί. Ευτυχώς όχι αυτοί εδώ. Σε έχω εμβολιάσει. Σου κάνω ιατρικές εξετάσεις. Σε στέλνω κατασκηνώσεις ο ΑΕΔ. Τζαμπαντάν. Όποτε θέλεις μπορείς να επισκεφθείς ένα κέντρο υγείας, μια βιβλιοθήκη, ένα πανεπιστήμιο. Α, ναι, σου έχω δώσει τζάμπα πανεπιστήμιο. Το έχεις δέσει κόμπο ότι είναι δεδομένο, Στη Γερμανία, όπου έζησα 5 χρόνια, δεν έχεις δικαίωμα να είσαι αυτοκτονικός. Αν είσαι αυτοκτονικός, σε μεταφέρουν στο ψυχιατρικό νοσοκομείο
νοσοκομείο με τα χεράκια δεμένα πίσω. Γιατί σου λέει το κράτος, μου χρωστάς. Πάνω σου έχω επενδύσει κάποια χρόνια εκπαίδευσης, επαγγελματικής κατάρτισης, ασφάλισης. Είναι για να μου τα δώσεις πίσω, έτσι. Δεν μπορείς να πεις έτσι απλά, άντε γεια φεύγω. Και όχι, δεν είμαι συγκεντρωτικός αυτάρχας. Συγκεντρωτικός αυτάρχας ήταν αυτός εδώ. Παράγραφος 3. Πώς αποκτάς την ατομική ευθύνη. Τι άλλο να θέλουν να ακούσουν. Η οικογένεια, η συμπεριφορά των γονιών αντανακλά την προσωπικότητα των παιδιών. Σχολείο, εκεί που κυριαρχεί ο διάλογος. Γενικά, φορείς αγωγής. Παράγραφος 4. Πώς την εκφράζεις. Κριτική σκέψη. Δεν παρασύρεσαι από ό,τι μαλακιά βλέπεις και ακούς. Και φυσικά αυτοπεριορισμός. Δεν πιστεύουμε ότι μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά. Η Αθηναϊκή Δημοκρατία ήταν κάτι σαν το 15 μελές. Όλη η εκκλησία του Δήμου ήταν ίσα με το θέατρο δάσους. Σήμερα η ψήφος και η φωνή σου χάνονται μέσα στα εκατομμύρια μιας χώρας πολυπρόσωπης, χάνονται μέσα σε μια δημοκρατία έμεση. Είναι λογικό. Όσο ο παρονομαστής μεγαλώνει, το κλάσμα μικραίνει. Στην πανδημία δεν είναι έτσι ακριβώς. Και δεν είναι μόνο η συνεισφορά σου, είναι και η ψυχολογία μάζας. Αν στο λεωφορείο δεις όλο τον κόσμο να φοράει μάσκα, θα φιλοτιμηθείς να τη βάλεις κι εσύ. Αν όμως έστω και ένας δεν φοράει μάσκα, οι πιθανότητες να μην τη φορέσεις ούτε εσύ αυξάνονται πάρα πολύ. Μισή ντροπή δική σου και μισή δική του. Τα δικαστήρια ενόρκων στις ΗΠΑ αποτελούνται από 12 άτομα. Για να βγάλουν καταδικαστική απόφαση θα πρέπει να υπάρχει πανψηφία. 12-0. Όταν στην αρχή της συνεδρίασης υπάρχει μόνο ένας που διαφωνεί, στο τέλος σχεδόν πάντα πείθεται να συμφωνήσει. Όταν όμως στην αρχή της συνεδρίασης υπάρχουν 2 ή 3 που διαφωνούν, αρκετά συχνά αντέχουν την πίεση της πλειοψηφίας μέχρι το τέλος. Εμείς στην παρούσα φάση αυτό δεν το θέλουμε. Μην τους δίνεις το πάτημα να αγνοήσουν τα μέτρα ασφαλείας επειδή τα αγνοείς κι εσύ. Δεν είναι μόνο ότι σπάς την αλυσίδα μετάδοσης, αυτό από μόνο του μπορεί να μην ήταν σημαντικό. Δίνεις το παράδειγμα για να τη σπάσουν και όλοι οι άλλοι. Αυτά πάνω κάτω. Καλή επιτυχία. Για ό,τι χρειαστείτε,